στιγμή που λέμε το φάκελο, παρακαλώ. Αφού τον πήρες ήδη. Λοιπόν, το βραβείο μικρού μήκους από την Επιτροπή του Περιοδικού Αντιβάρους απονέμεται στην ταινία Passing. Σε σκηνοθεσία των Μίτσελ Ριντ και Λούκα Ρόζενμπεργκ Λι. Θες να πεις δύο λόγια για την ταινία? Θα ήθελα να πω ότι είδαμε 28 ταινίες από κάθε μήκος και πλάτος του κόσμου. Πολύ ενδιαφέρουσες και πολύ διαφορετικές μεταξύ τους και αποφασίσαμε ομόφωνα να απονέμουμε το βραβείο στην ταινία Passing, το οποίο είναι ένα ντοκιμαντέρ για πολλαπλές μειονοτικές ταυτότητες, έμφυλες και φιλετικές, που άμα αναδεικνύει τους αποκλεισμούς που υφίστονται τα τρανς άτομα έξω αλλά και μέσα στην κοινότητα και μας παρουσιάζει ένα μικρό μόνο μέρος των καθημερινών δοκιμασιών που περνάνε. Θα θέλαμε, για όσους δεν είχαν την ευκαιρία να δουν την ταινία, να αναφέρουμε την τελευταία πρόταση που αναφέρει ένας από τους πρωταγωνιστές της ταινίας, η οποία είναι πως όλοι και όλες περιμένουμε συνεχώς τους υπόλοιπους να αποδεχθούν ορισμένα πράγματα πριν αποφασίσουν οι ίδιοι να τα αποδεχθούν. Στην πραγματικότητα, ο μόνος τρόπος να φτάσουμε ως κοινωνία σε ένα ευρύτερο επίπεδο κατανόησης και ανεκτικότητας είναι με το να αποδεχθείς εσύ εμένα όπως είμαι εδώ και τώρα. Βασικά δείξτε το, μην νομίζετε ότι σας δώσα μόνο το κουτί. Υπάρχει, το βλέπουμε. Εδώ κοιτάμε, περίμενε. Να η Τζούλη, θα το βραβείο, εκεί κοιτάμε. Και πάλι συγχαρητήρια και θα είμαστε πάντα δίπλα σας.